Τα τελευταία χρόνια, μέσα από το πρόγραμμα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης Χρώμα στα σχολεία, η Ιζωμάτ έχει βάλει το δικό της χρώμα σε πάνω από 200 σχολεία σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Φέτος όμως, θέλαμε να πάμε το πρόγραμμα ένα βήμα παραπέρα. Έτσι, σε συνεργασία με την οργάνωση Γη, αποφασίσαμε κατόπιν κλήρωσης να δημιουργήσουμε σχολικούς λαχανόκηπους σε 2 σχολεία. Ένα στην Αθήνα και ένα στη Θεσσαλονίκη. Πρόκειται για μια δράση που φέρνει τα παιδιά πιο κοντά στη φύση και τα βοηθά να αποκτήσουν περιβαλλοντική συνείδηση μέσα από τη φροντίδα των ίδιων των φυτών και των λαχανικών τους. Στην Ιζωμάτ πιστεύουμε ότι οι μικρές πράξεις μπορούν να χτίσουν μεγάλα αποτελέσματα. Γι' αυτό συνεχίζουμε να στηρίζουμε από καρδιάς τη νέα γενιά και τα σχολεία της χώρας μας, δίνοντάς τους τα εφόδια για να χτίσουν ένα μέλλον πιο δημιουργικό, πιο υπεύθυνο και πιο βιώσιμο. Λαχανικά, παιδιά, θέλω να μου πείτε λαχανικά. Μπράβο. Και όλοι μαζί, παιδιά, θα φτιάξουμε ένα πολύ όμορφο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα μωράκι μπροκολάκι. Για πες μου και αυτό εδώ πώς λέγεται. Και εδώ έχουμε το πλαστό. Ποια εποχή το φυτεύουμε? Το καλοκαίρι. Χειμώνα. Τέλεια, και τώρα το σκεπάζουμε. Όλο το σκεπάζουμε. Τα αρωματικά φυτά έχουν ένα μαγικό. Τα φύλλα τους είναι πάρα πολύ ωραία. Τα ειδεύουμε με τα δάχτυλά μας τα φύλλα. Μετά μυρίζουμε. Όσο πιο πολύ υγρίο κάνει, τόσο πιο νόστιμο γίνεται. Για να τις ξεπερδέψουμε, είναι και προσωμένο, είναι μπερδευμένο λίγο. Χάιδεψε προσεκτικά τις ρίζες, μπράβο. Μπράβο, και τώρα με το φιάρι τα σκεπάζουμε. Τώρα κοίτα να δεις μαλακά τώρα εδώ. Και να τα μυρίσεις. Ναι, και να μυρίσεις το χέρι σου. Μπράβο. Τέλεια. Πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία της οργάνωσης Γη, συνεργασία με την Ιζωμάτ, μέσα από την οποία επιχειρούμε να βοηθήσουμε την επόμενη γενιά, τα παιδιά εδώ στα σχολεία, να επανασυνδεθούν με τη φύση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ιζωμάτ, όπου μέσα από αυτή τη συνεργασία καταφέραμε να δημιουργήσουμε σχολικούς λαχανόκηπους, δίνοντας μια ευκαιρία σε μαθητές να συνδεθούν με τη φύση και να καλλιεργήσουν με βιώσιμο τρόπο ένα μέρος της τροφής τους.